Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είμαι ο Σάκης Αρναούτογλου. Παρακολουθείτε το αναλυτικό κεντρικό δελτίο καιρού εδώ μέσα από την συχνότητα της ΕΡΤ. Κοιτώντας την φωτογραφία δίπλα μου, θα πάρετε έτσι μια γεύση πραγματικά στο πώς περίπου θα κυλήσει το Σαββατοκύριακο από πλευράς καιρού στις περισσότερες περιοχές της χώρας. Ανοιξιάτικος, πάρα πολύ καλός καιρός στις περισσότερες περιοχές της χώρας και το Σάββατο και την Κυριακή. Βάζω το στις περισσότερες και όχι σε όλες, γιατί τουλάχιστον μέχρι και το μεσημέρι του Σαββάτου θα έχουμε άστατο καιρό στην νοτιοανατολική νησιωτική Ελλάδα. Θα ακολουθήσουν σε λίγο λεπτομέρειες. Τι συμβαίνει τώρα τις τελευταίες ώρες πάνω από τον Ελλαδικό χώρο και πάνω από την Ευρώπη. Θα σταματήσω λοιπόν εδώ στις μεσημβρινές ώρες τις σημερινές. Βλέπετε κάποια σύννεφα. Είχαμε αστάθεια σύννεφα στην Βόρεια Ελλάδα και κυρίως στην Μακεδονία, όπου σημειώθηκαν μπόρες και τοπικές καταιγίδες. Επίσης, στην υπόλοιπη χώρα ο καιρός ήταν πολύ καλύτερος, με μεγάλα διαστήματα ηλιοφάνειας όπως αναμένονταν. Άλλωστε, εδώ στις νοτιοανατολικές περιοχές παρατηρείται σύννεφα ερχόμενα από την Τουρκία και τις τελευταίες ώρες, και αυτά θα διατηρηθούν και το επόμενο 24ωρο. Θα δίνουν άστατο καιρό κυρίως στα νότια-νοτιοανατολικά νησιωτικά τμήματα του Αιγαίου, αλλά βλέπετε μέχρι και το βράδυ ο καιρός θα έχει βελτιωθεί και εκεί. Όσον αφορά τώρα στην υπόλοιπη Ευρώπη, το Σαββατοκύριακο θα κυλήσει με αρκετά άστατο καιρό στις περισσότερες κεντρικές περιοχές της Μεσογείου, που θα εκδηλωθούν και αρκετές βροχές και καταιγίδες, κυρίως στην Ιταλική Χερσόνησο, αλλά και στα κεντροβόρεια τμήματα της Ευρώπης. Ο καιρός θα γίνει πιο άστατος, με τοπικές βροχές. Οι θερμοκρασίες γενικά καλές στις περισσότερες περιοχές της Ευρωπαϊκής Υπήρου. Ο Μάρτης κλείνει ως ο πιο ζεστός θερμός Μάρτης όλων των εποχών για την Κεντρική Ευρώπη και κυρίως για την Γερμανία. Εντυπωσιακή αυτή η φετινή εξέλιξη για τον Μάρτη που τελειώνει. Και πάμε να δούμε τώρα πώς θα μπει η καινούργια μέρα, ο καινούριος μήνας, 1η Απριλιά. Και βλέπετε λοιπόν ότι θα έχουμε στα νότιο-ανατολικά νησιωτικά τμήματα, κυρίως στα νοτιοανατολικά τμήματα των Κυκλάδων, εδώ στα Δωδεκάνησα, αλλά και στην κυρίως βόρεια και ανατολική Κρήτη δείχνει ένα άστατος ο καιρός. Τις πρωινές προμεσημβρινές ώρες, μπόρες, βροχές και τοπικές καταιγίδες με βαθμιαία βελτίωση. Στην υπόλοιπη χώρα, η ημέρα θα ξεκινήσει πάρα πολύ καλά, με ηλιοφάνεια, ίσως κάπως περιορισμένη να είναι η ορατότητα νωρίς το πρωί στα κεντρικά και τα βόρεια περιοδικά, από κάποιες τοπικές ομίχλες πάρα πολύ μικρής διάρκειας. Όμως, στη συνέχεια, για να δούμε την εξέλιξη. Εδώ στα νότια-νοτιοανατολικά νησιωτικά τμήματα, λοιπόν, όπου ο καιρός θα είναι άστατος μέχρι και το απόγευμα, από το μεσημέρι προς το απόγευμα, θα έχει βελτιωθεί από μηνάρια, κάποια λίγα σύννεφα τοπικά αυξημένα. Τώρα στο Καστελόριζο και κυρίως εδώ στις πολύ νοτιοανατολικές νησιωτικές περιοχές δεν αποκλείεται μέχρι και αργά το απόγευμα και τις πρώτες βραδινές ώρες ο καιρός να είναι άστατος από κάποιες μπόρες και καταιγίδες που θα έρχονται από το εσωτερικό της Τουρκίας. Μάλιστα, παρέλειψα να πω ότι στα Δωδεκάνησα τις πρωινές ώρες προμεσημβρινές του Σαββάτου δεν αποκλείεται οι όποιες μπόρες και καταιγίδες να έχουν πιθανότητα κάπως λίγο πιο έντονο χαρακτήρα. Τώρα, στην υπόλοιπη Ελλάδα, η ηλιακάδα θα διατηρηθεί καθ' όλη τη διάρκεια της Πρωταπριλιάς, με λίγα σύννεφα, τα οποία εδώ στους ορεινούς όγκους της Δυτικής Μακεδονίας, της Δυτικής και Βόρειας Θεσσαλίας και της Υπήρου θα πυκνώσουν τις θερμές ώρες της ημέρας, με μια πιθανότητα στο 40% ίσως αφήσουν κάποια παροδική βροχή με την μορφή μπόρας. Σύντομης διάρκειας θα είναι τα φαινόμενα, αν αυτά εκδηλωθούν εκεί. Οι άνεμοι τώρα. Ο βοριάς θα διατηρηθεί στο Αιγαίο, τουλάχιστον τις πρωινές προμεσημβρινές ώρες της Πρωταπριλιάς, με μια ένταση γύρω στα 5 με 6 και τοπικά έως και 7 μποφόρ με βαθμιαία εξασθένηση. Όμως το Ιόνιο, οι άνεμοι από διάφορες γενικά διευθύνσεις δεν φαίνεται να ξεφεύγουν πάνω από τα 3 με 4 μποφόρ. Θερμοκρασία τώρα, τη νύχτα και νωρίς το πρωί του Σαββάτου θα πέσει ο υδράγυρος σχετικά χαμηλά. Μάλιστα, δεν αποκλείεται να πλησιάσει και το 0 στις ορεινότερες περιοχές, κοντά στους 4 βαθμούς με 5 στα υπόλοιπα βόρεια υπηρετικά παιδινά τμήματα και γύρω στους 5 με 6 στις υπόλοιπες βόρειες βορειοανατολικές νησιωτικές περιοχές, με 11 έως και 13 βαθμούς στις νοτιότερες νοτιοανατολικές νησιωτικές περιοχές της χώρας μας. Το μεσημέρι τώρα. Ψύχρα θα έχει σε όλο το Αιγαίο, περισσότεροι από ό,τι στην υπόλοιπη χώρα εξαιτίας των σχετικά δυνατών βοριάδων μέχρι και το μεσημέρι. Μέγιστες τιμές 13 με 14 βαθμούς Κελσίου στα βόρεια του Αιγαίου, 15-17 στα υπόλοιπα νοτιοανατολικά τμήματα αυτού και στα ορεινά δεν φαίνεται να ξεφεύγει ο υδράγυρος πάνω από τις 14 με 17 βαθμούς Κελσίου. Στην υπόλοιπη χώρα όμως η θερμοκρασία κοντά στους 20 με 21 βαθμούς Κελσίου. Η Αττική θα έχει πολύ καλές καιρικές συνθήκες με ηλιοφάνεια, λίγα σύννεφα και αν αυτά σχηματιστούν κατά τη διάρκεια της ημέρας, κυρίως στις βορειότερες περιοχές του νομού. Οι άνεμοι αρχικά θα είναι ενισχυμένοι. Ο βοριάς μέχρι και το πρωί έως και λίγο πριν το μεσημέρι δεν αποκλείεται να φτάνει τα 5 με 6 και τοπικά και πρόσκαιρα στο νότιο βοϊκός και τα 7 μποφόρ. Με σταδιακή όμως βαθμιαία εξασθένηση μετά το μεσημέρι και θερμοκρασία γύρω στους 10 βαθμούς το πρωί με 19 βαθμούς αργά το μεσημέρι, και η αίσθηση της ψύχρας δεν πρόκειται να είναι τόσο έντονη όσο ήταν σήμερα. Πάμε στην Θεσσαλονίκη.
Και στην ευρύτερη περιοχή της Κεντρικής Μακεδονίας θα επικρατήσει ηλιοφάνεια, πολύ καλές καιρικές συνθήκες, καμία σχέση με τη σημερινή ημέρα που ο καιρός ήταν άστατος και θα έχουμε κάποια λίγα σύννεφα τοπικά αυξημένα μόνο στα ορεινά τις θερμές ώρες της ημέρας. Οι άνεμοι από διάφορες γενικά διευθύνσεις ασθενείς και η θερμοκρασία και εδώ γύρω στους 10 βαθμούς το πρωί με 17 βαθμούς αργά το μεσημέρι κατά μέσο όρο. Για να ρίξουμε μια ματιά στην Κυριακή. Θα παρατηρήσετε κάποια λίγα σύννεφα. Να τονίσω ότι το επόμενο 24ωρο, δηλαδή την Πρωταπριλιά, στην Κύπρο, οι όποιες βροχές και καταιγίδες δεν αποκλείεται να έχουν έντονο χαρακτήρα. Την Κυριακή φαίνεται τα φαινόμενα θα αρχίσουν να εξασθενούν. Στην Ελλάδα τώρα, η Κυριακή θα ξεκινήσει και θα κυλήσει με πολύ καλές καιρικές συνθήκες, πιθανώς κάποιες τοπικές ομίχλες μόνο στα κεντρικά και τα βόρεια υπηρετικά τις πρώτες πρωινές ώρες και κάποια συννεφιά, δείτε την εδώ, να πυκνώνει σταδιακά. Να πάω και από την άλλη πλευρά να δείτε καλύτερα την εξέλιξη στην Δυτική Ελλάδα. Αυτό από το βράδυ και μετέπειτα, όπου αναμένεται αυτά τα σύννεφα, τα ελαφρώς έτσι πιο έντονα, με πιο έντονη απόχρωση, να φέρουν και κάποιες τοπικές βροχές. Και οι άνεμοι θα στραφούν την Κυριακή σε πιο νότιους νοτιοανατολικούς, στο Ιόνιο στα 4 με 5 μποφόρ, στο Αιγαίο από βόρειες γενικά διευθύνσεις οι άνεμοι και την Κυριακή όχι πάνω από 4 με 5 μποφόρ. Όσον αφορά τώρα στην Δευτέρα, θα δούμε την εξέλιξη έχει ως εξής. Αλλάζει ο καιρός, σας το είχα πει και τις προηγούμενες ημέρες. Να πάω μέχρι και το τέλος της Δευτέρας, θα δείτε σύννεφα από τα δυτικά. Θα αρχίσουν να κινούνται ανατολικότερα, τα οποία θα φέρουν βροχές, μπόρες, ίσως και τοπικές καταιγίδες στην βόρειο-δυτική Ελλάδα. Και εξαιτίας των πιο χαμηλών σχετικά θερμοκρασιών που θα επικρατήσουν εδώ στο βόρειο-δυτικό ορεινό κομμάτι της χώρας μας, δεν αποκλείεται να έχουμε και ένα πέρασμα από κάποιες παροδικές χιονοπτώσεις στα βουνά, κυρίως πάνω από τα 1200 με 1400 μέτρα. Στην υπόλοιπη χώρα θα έχουμε ένα κοκτέιλ κάποιας αραιής συννεφιάς που βαθμία θα πυκνώσει, όπως βλέπετε, στις περισσότερες περιοχές. Και εδώ, στα πιο ανατολικά κυρίως τμήματα και τα νότια της χώρας μας, μετά το μεσημέρι της Δευτέρας, θα έχουμε και μια μεταφορά αφρικάνικης σκόνης. Θα έχουμε και, όπως βλέπετε χαρακτηριστικά και στους δέκτες εδώ, μια θολούρα στην ατμόσφαιρα εξαιτίας αυτής της σκόνης, η οποία φαίνεται να είναι μέτρια η μεταφορά. Οι άνεμοι στην χώρα μας τη Δευτέρα από ανατολικές, ελαφρώς νότιο-ανατολικές διευθύνσεις, στα 4 με 5 τοπικά ως και 6 μποφόρ, κυρίως στα δυτικά. Πάμε τέλος στην Τρίτη. Θα δείτε ότι ο καιρός θα παραμείνει άστατος, αλλά σε αντίθεση με τη Δευτέρα, να σταματήσω λίγο στο μεσημέρι της Τρίτης, σε αντίθεση με τη Δευτέρα που θα είναι πιο συμπαγής η νέφωση μέχρι και το απόγευμα βραδάκι, εδώ με τοπικές βροχές στα δυτικά, κεντρικά και τα βόρεια, είδαμε μέχρι και το βράδυ. Την Τρίτη θα υπάρξουν ανοίγματα τις πρωινές προμεσημερινές ώρες και κατά τη διάρκεια των θερμών ωρών της ημέρας αναμένονται, όπως βλέπετε εδώ και με μπλε αποχρώσεις, μπόρες και τοπικές καταιγίδες, κυρίως στα υπηρετικά. Τώρα, πολύ νότιο-ανατολικά θα έχουμε κάποια σκόνη, θολούρα στην ατμόσφαιρα και πολύ λιγότερα φαινόμενα. Πολύ μικρότερη είναι η πιθανότητα να βρέξει τοπικά εκεί. Αλλά θα υπάρξουν και ανοίγματα, επαναλαμβάνω, στον καιρό την Τρίτη, κυρίως στις περισσότερες δυτικές, κεντρικές και νότιες περιοχές, με τους ανέμους να παραμένουν νοτιοανατολικοί στα 4 με 5 και τοπικά ως και 6 μποφόρ και η θολούρα στην ατμόσφαιρα θα διατηρηθεί στις περισσότερες περιοχές, κυρίως της ανατολικής και νότιας Ελλάδας. Για να δούμε τώρα τις θερμοκρασίες. Την Κυριακή θα μαλακώσει ο καιρός στη νότια νησιωτική Ελλάδα με την παράλληλη εξασθένηση των βοριάδων και την βελτίωση του καιρού. Στην υπόλοιπη χώρα θα έχουμε πάνω κάτω τις θερμοκρασίες του Σαββάτου το μεσημέρι, κοντά στους 20 με 22 οι βαθμοί Κελσίου τις μεσημερινές αργά ώρες στα παιδινά υπηρετικά, κοντά στους 17 βαθμούς στις ορεινότερες ή μειωρινότερες περιοχές. Δείτε τώρα την Δευτέρα με την έλευση της συννεφιάς από τα δυτικά και των φαινομένων εδώ στο δυτικό, βορειοδυτικό και βόρειο κομμάτι η θερμοκρασία θα παρουσιάσει κάποια πτώση. Θα ψυχράνει τη Δευτέρα κατά τη διάρκεια της ημέρας αρκετά στα δυτικά, κεντρικά και τα βόρεια. Αντίθετα, στα νότια, όπου θα φτάσει ο νοτιάς με την ηλιοφάνεια, θα έχουμε άνοδο θερμοκρασίας και εκεί η θερμοκρασία θα φτάσει και τους 18 με 23 βαθμούς Κελσίου. Την Τρίτη τώρα. Δεν προβλέπεται κάποια αξιόλογη μεταβολή όσον αφορά στη θερμοκρασία, κοντά στους 14 με 19 βαθμούς τα περισσότερα υπηρετικά. Μια σχετική ψύχρα, θα έλεγα, εξαιτίας των φαινομένων με τις βροχές, τις μπόρες και τις τοπικές καταιγίδες τις θερμές ώρες της ημέρας, αλλά πολύ μαλακός και σχετικά ζεστός. Θα είναι ο καιρός στα νότια, νησιωτικά τμήματα. Την Τρίτη, τώρα μέχρι και τα μέσα της επόμενης εβδομάδας, ο καιρός δείχνει να παραμένει άστατος. Μπόρες, βροχές και καταιγίδες τα μεσημέρια και τα απογεύματα κυρίως, μέχρι και τα μέσα, επαναλαμβάνω, της επόμενης εβδομάδας. Μια ψύχρα θα υπάρχει, γιατί
Μετά από αυτές τις κίτρινο-πορτοκαλί αποχρώσεις που δηλώνουν, είπαμε και το τονίζω πάντα, θερμές αέριες μάζες, ανοιξιάτικα θερμές αέριες μάζες. Βλέπετε εδώ ανοίγει ο χάρτης, τα χρώματα από την Τρίτη και Τετάρτη εξαιτίας αυτού του βαρομετρικού χαμηλού, το οποίο θα μας επισκεφθεί και κυρίως στη Δυτική, Κεντρική και την Βόρεια Ελλάδα. Μια ψύχρα, επαναλαμβάνω, θα την έχουμε και κυρίως στις ημιορεινότερες περιοχές της υπηρετικής χώρας, της Κεντρικής και της Βόρειας, θα έχει ακόμα πιο έντονη ψύχρα, δηλαδή η θερμοκρασία μπορεί να κυμαίνεται κοντά στους 12 με 15 βαθμούς, εκεί στα ορεινά όμως. Στην υπόλοιπη χώρα είδαμε και κυρίως στα νότια θα παραμείνει μαλακός και ζεστός ο καιρός. Φυσικά θα έχουμε λεπτομέρειες και την επόμενη εβδομάδα, την Δευτέρα εδώ, μέσα από την συχνότητα της ΕΡΤ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ που επιλέξατε και απόψε εμάς και τη δική σας μετοενημέρωση και αφιερώσατε λίγο από τον πολύτιμο σας χρόνο για να μας παρακολουθήσετε. Αν φυσικά εσείς, το τονίζω, και μόνο εσείς το θελήσετε, τη Δευτέρα θα είμαστε και πάλι εδώ κοντά σας, να δούμε την καιρική εξέλιξη μέχρι και τα τέλη της επόμενης εβδομάδας και να δούμε και την τάση του καιρού για το Πάσχα. Τι λένε τα τελευταία προνοστικά στοιχεία. Καλό Σαββατοκύριακο, καλή ξεκούραση, κυρίες και κύριοι.